Επιπλέον μετοχοποίηση κατά 17% της ΔΕΗ και ουσιαστικά απώλεια του δημοσίου ελέγχου στην επιχείρηση. Επί του θέματος της ΔΕΗ, θεωρώ ότι ο εμπορικός κόσμος είναι ανάστατος. Βέβαια, είμαστε καιρό σε αυτή την κατάσταση. Περιμέναμε να δούμε κάποια βελτίωση στις σχέσεις της ΔΕΗ με την τοπική κοινωνία, να μην πουληθεί η ΔΕΗ, έστω με τον τρόπο που πάει να πουληθεί. Και έχουμε προβλήματα πολλά με την έννοια ότι συρρυκνώνεται το εισόδημα. Πολλοί άνθρωποι βγαίνουν στη σύνταξη και όπως καταλαβαίνετε για τον εμπορικό κόσμο της πόλης θα είναι μια πολύ δύσκολη περίοδο, η περίοδο που θα ξεκινήσει τα επόμενα χρόνια. Ουσιαστικά μειώνονται οι θέσεις εργασίας και άρα θα χαθεί εδώ ο τζίρος της περιοχής. Εννοείται ότι μειώνονται οι θέσεις εργασίας, αλλά και οι θέσεις εργασίας που θα επαναπροσληφθούν άτομα δεν θα έχουν τους μισθούς ανάλογα με αυτούς που είχαν τα παλιά, που είχαν οι εργαζόμενοι της ΔΕΗ. Οπότε καταλαβαίνετε, η περιοχή της Εορδαίας και γενικότερα της Δυτικής Μακεδονίας μπαίνει σε μια νέα οικονομική κατάσταση, την οποία πρέπει να λάβουμε κι εμείς υπόψη μας σοβαρά από εδώ και πέρα, αν θέλουμε να συνεχίσουμε να επενδύουμε σε αυτήν εδώ την περιοχή. Βέβαια, θα πρέπει κι εμείς με κάποιον τρόπο να αντιδράσουμε. Θα προσπαθήσω να δω τρόπους πώς μπορούμε να αντιδράσουμε, αλλά πάλι θεωρώ ότι το θέμα είναι τελειωμένο. Φαίνεται μια κινητοποίηση, μια κινητικότητα από πλευράς εργαζόμενων και ενδεχομένως και από την τοπική αυτοδιοίκηση. Θα συνταχθεί και ο εμπορικός σύλλογος? Εννοείται ότι θα συνταχθεί ο εμπορικός σύλλογος. Εμείς ήμασταν πάντα με τους εργαζόμενους στη ΔΕΗ. Ήμασταν πάντα ικανοποιημένοι που άφηναν τα λεφτά τους εδώ στα εμπορικά καταστήματα της πόλης της Πτολεμαίδος και φυσικά θα είμαστε μαζί τους σε κάθε κινητοποίησή τους.